Γεια σας παιδιά, Teo123 εδώ και σήμερα κάνω αυτό το βίντεο για να μου γράψετε κάτω στα comments ερωτήσεις για προκλήσεις, για να κάνουμε και εμείς πρόκληση για να τελειώνουμε από αυτό και μετά να πάμε στα άλλα. Να μου γράψετε ερωτήσεις για προκλήσεις. Εντάξει παιδιά, οι ερωτήσεις για προκλήσεις δεν θέλω να είναι τόσο ακραίες όπως του Τσάχ, αν έχετε δει, όχι τόσο ακραίες, χαλαρά ας πούμε. Αν μου γράψετε όσοι μπορείτε, εγώ θα διαλέξω, άμα δω καμία ακραία δεν θα τη βάλω μέσα, συγγνώμη. Θα βάλω τις πιο εύκολες, γιατί εντάξει και εγώ μικρό παιδί είμαι. Δεν θα κάνω εγώ μαλακίες επειδή να γελάτε, τέλος πάντων. Ωραία, προκλήσεις θα κάνω, οπότε γράψτε μου κάτω στα comments για προκλήσεις, παρακαλώ γράψτε μου πάρα πολύ. Θα περιμένω 2 μέρες και δεν θα κάνω άλλο βίντεο, θα περιμένω 2 μέρες. Γι' αυτό γράψτε ερωτήσεις για προκλήσεις και μπορεί να το βάλω και στο Facebook. Αλλά δεν ξέρω, μάλλον όχι. Αυτό. Εντάξει, γεια σας μάγκες.